First blood. Από πίσω με ένα αρχίδι, έτσι. Σαν εσένα πριν. Εγώ πριν. Μάλακα, γιατί καμπερώνεις στη γραμμίσα μου. Δεν καμπερώνομαι, ξέρεις πόση ώρα σε ακολουθώ. Και σε πυροβολώ και δεν μπορώ να σε πετύχω. Αυτό δεν είναι τίποτα να περνάει μπροστά. Την μπούκια. Μάνα σου. Μπούκια λέει. Ω! Ήμουνα στην πόρτα εδώ, πατάω το 9 και με βγάζει στην πόρτα. Έξα την πλάτη μου. Έξα την πλάτη μου μονάχα. Δεν είμαστε εδώ. Τρία δύο λέει τον αδειάζω. Καλά είναι. Κάθε πατέρας πατρινός έχει πουτάνα κόρη. Ω, για τον Μπούτσο εσύ, για τον Μπούτσο εσύ. Κάθε πατέρας παουτζής έχει... Κοίτα τον boost. Έχω εκπαίσει πόνο μαλάκι. Ναι. Μετά από 15 που, άντε. Εγώ τι σου φταίω. Τώρα ποιος το είπούτσα. 6-4, μην χαίρεσαι. Πριν τα 3-2 και μου έλεγε τρόπο που το τάγα μου κάνεις. Από το σπίτι σου, καμπέρι, πούστη. Καμπέρι, ναι. Θα το πανεύκα πάνω, εμφανίστηκε. Αυτά είναι άλλα τσιμπούκια, δεν είναι τίποτα. Τα τσιμπούκια της μάνας σου. Μαλάκα. Τι κάνω εδώ πέρα, μάλλον. Απλά κολλάω ρε και δεν μπορώ να παίξω. Να βλέπεις καθαρό lag. Εντάξει, άλλα πράγματα. Πω, τον boost. Στον αγέρα. Για να το παίξω πολύ προ. Αρχίδια προ. Αρχίδια προ θα πούτσο και. Καμπέρι, τι γαμίσου του μαλάκα. Για μένα. Κοίτα πως κάτσε. Κοίτα πως κάτσε. Καμώ τη μάνα σου και για μένα καμπέρι. No comment. Και τα χειράκια ρε μαλάκα. Ο κόλος του. Ο κόλος λέει, εδώ και το καμπέρι. Αυτό είναι πραγματικό τσιμπούκι. Να το τσιμπούκι. Το δικό μου καλύτερο. Ω, μαλάκα, βοήθησε την παπούκι. Γιατί δεν έχει τέτοιο γκρενάτο. Γκρενάτο. Τι βρήρε μαλάκα που κάνω spawn και πάει τα χειράκια εκεί πέρα. Μαλάκα, αυτό ήταν ένα αέριο.
Σαν το δικό μου πριν, όχι. Τι λέει το μαλάκι. Camp, full camp. Full camp. Μέσα στο κεφάλι το έχεις. Πω, δεν λέει. Έχω αντιδράσει εντάξει εγώ να πούμε. Εδώ κοίτα. Τώρα έχει κάμια σιγά εκεί πάνω. Μπούτα την τελεί. Κοίτα το camp. Πω! Πήγες ρε, πού είναι, θα κάνω τι κάνεις εσύ. Κάτσε εδώ πέρα και θα βάζεις πούτσα. Πω! Camp. Πάρε Camp. το. Όχι ρε μαλάκι. Αυτό είναι τσιμπούκι. Πούτσα, πούτσα. Το κοίτα. Βλέπεις τι κάνει το μαλάκα. Δεν με ενδιαφέρει. Περιμένω να κάνω spawn. Μέσα στο κεφάλι. Πω ρε μαλάκα. Τι είναι αυτά. Τι από τους άλλους. Πάρ' το να. Μάνα σου. Έλα ένα κιλ ακόμα σε εγώ μαλάκα, θα είναι εμπειρικό αυτό κιλ. Πάστα σε λίγο. Πώς το φάγεις έτσι. Μάνα σου. Ούτσα ρε μαλάκα. Να κοίτας δουλειά. Για να μην το πάρ' το.